Υπάρχει και το language barrier που έχουμε πει σε άλλα Oh. επεισόδια αυτό. Ναι. Κοίτα, το πρόβλημα της γλώσσας υπάρχει γενικά σε όποια σχέση Έλληνα και μη Έλληνα Ναι. υπάρχει. Γιατί τώρα το να πρέπει να μιλάς ελληνικά με την τζίμπλα στο μάτι με το καλημέρα σας ή να παραμιλάς ελληνικά, ας πούμε, στον ύπνο σου και ο άλλος να είναι και να Ναι. μην καταλαβαίνει και να νομίζει ότι του κάνεις εξορκισμό. Λέμε τώρα, Μα και έτσι, αυτό. δηλαδή αυτό είναι ένα θέμα. Πόσο πολύ μπορείς να εκφραστείς με ακρίβεια, πόσο τσακώνεστε. Και δεν θα το πεις, άντε Ναι. σμπρώξου. Πώς θα το πεις αυτό? Go push yourself. Δεν Δεν γίνεται, μπορείς. δεν μεταφράζεται. Άμα είναι να ρίξω το Ναι. καντήλι μου, θέλω ο άλλος να το καταλάβει. Κατάλαβες. Να είναι όλο Εγώ έχω δικό αυτό το του. πρόβλημα. Ναι. Και φαντάσου κιόλας, να είσαι εσύ ελληνικά, ο άλλος ισπανικά, καλή ώρα, Μπράβο. και να μιλάτε αγγλικά σαν μέσω διαπραγμάτευσης. Ναι, Οπότε να μην είναι η ναι. πρώτη γλώσσα κανενός από τους δύο. Εκεί θα γίνεται. Τι αν είπες ρε είχα δε πούτα.